φτάσαμε στο συγχαστήριο στη Χαράδο, βάλαμε τις σκάλες, ανεβήκαμε, για καλή μου τύχη, εγώ ήμουν τρίτος. Γιατί λέω με την καιρότητα ότι αν ήταν χαμηλά η απόσταση από τη Χαράτα κάτω μέχρι το Σπήλαιο θα πηδούσα κάτω. Είδα ένα ομοίωμα ανθρώπινο που δεν έλεγες ότι είναι άνθρωπος, γονατιστός, με ένα ρούχο, ας το πούμε ότι τα ρούχο ένα ράκ, τα μάτια του μεσόκλειστα, γονατιστός σε αυτή τη στάση, τα χέρια του σταυρωμένα, το κεφάλι του σκυφτό και λέει: «Γέροντα, συγχώρεσέ με». Δεν θυμάμαι, ο γέροντας βέβαια το είπε συγχωρημένος μέσα και πάει να τον κοινωνήσει. Η καρδιά του φαινόταν ότι χτυπούσε. Με το που κοινώνησε, σταματάει η καρδιά του και πατέρνει. Γονατίζω εγώ δίπλα του και του κλείνω τα μάτια, τα μισόκλειστα, και κοιτάζω τον γέροντα και μου λέει: «Παραμέρα». Παραμέρασα εγώ και ανάλαβε τώρα ο γέροντας με τον πατέρα Νίκη, τον μοναχό, να το φτιάξουν για να περάσουν την επιμνημόσυνδεήση. Εγώ όμως τους άφησα και έψαχνα το σπήλαιο ολόκληρο να δω κανένα απόκαιρο, κανέναν αναπτήρα, κανένα κουτί σπίρτα, διότι ο φύλακας που έλεγχε το κανάλι το νερό από την απέναντι πλευρά της Χαράδας ερχόταν στον ηγούμενο και του έλεγε: «Σε εκείνη τη σπηλιά τη νύχτα έχει πολύ φως, τι κάνει αυτός ο άνθρωπος εκεί?» Τελικά δεν είδα ούτε σπίρτα, ούτε απόκαιρο, ούτε ανέρα. Και έπειτα πήρα την εξήγηση από τον γέροντα ότι ήταν το φως της αγιοσύνης του.